Γίνω. Πάμε κίτρινη. Μάρια, ανεβαίνουμε σιγά σιγά. Έλα Παρασκευάση, τα πάρα και εσύ. Δώσ' την μπάλα. Πάμε Μουτσάρα. Πάρε μπροστά. Πάμε Μίτσο. Πάλι συνέχισε. Πάμε. Μπράβο Δημήτρη. Ήρω. Έλα πάνω. Έτσι μπράβο. Έξω. Διώξε. Μπράβο. Άχε τώρα, δύο είστε. Μόνος σου, πάρτε προς την άκρη. Πήγαινε προς την άκρη. Σκόρτα και εσύ πάλι. Έλα Μίτσο. Μπράβο Γεωργία. Μπράβο Γεωργία. Ήρεμα. Ανοίξε πάνω δεξιά. Πίσω. Γίνε κι άλλο πίσω. Δεν παίζεις επίθεση όμως. Μπράβο Μεσάς. Πήγαινε πάνω του. Εκεί, μέχρι εκεί Γιώργο. Μπράβο Γιώργο. Μην πας εσύ. Σίγω Γιώργο. Συνάμε, στάση γύρνα. Μπράβο Σταύρο, μπράβο. Καλά. Πάμε πάλι θέση. Έλα! Ξανά Γιώργο, τρέξε Γιώργο. Γίνα πάλι. Μπράβο, γίνα ξανά. Πάμε Γιώργο. Μπράβο Γιώργο, ξανά Γιώργο. Κύριε Βασίλη, στην άμυνα μας. Μπράβο Γιώργο. Πάλι τριπλά. Στη μέση έλα Βασίλη, στη μέση. Άλλα στο απέναντι. Μαρία, έτσι μπράβο. Δυνατά Μαρία τώρα, μπράβο. Ξανά Γιώργο, εσύ Γιώργο. Εσύ Γιώργο. Αρκαίος εδώ. Εσύ Γιώργο. Μπράβο Γιώργο. Μπράβο. Κάνε ρε παιδί μου. Δεν έχει άλλο να πάμε. Μπράβο. Κάνε ένα σουτ. Μπράβο. Νάτος. Μάρκαρε Γιώργο αυτό που είναι μπροστά σου. Από μέσα εσύ Γιώργο, από μέσα εσύ. Μπράβο Αρκαίος. Μπράβο Αρκαίοι, μπράβο αγόρι μου, μπράβο. Μπράβο, φύγε Μιτσό. Κάνε πάλι το ίδιο. Άντε φύγε στην μπάλα, τι φοβάσαι. Πάσα. Μπράβο Γιώργο. Ξανά Γιώργο, ξανά. Να μην βγει Γιώργο. Μπράβο, ξανά. Ξανά. Μπράβο Γιώργο. Έτουμε. Έλα και πίσω Αρκαίος. Γιώργο πάρτι. Μπράβο Κωνσταντίνε. Έσω, είναι μακριά το τέρμα. Καλό. Ξέρε πίσω έκανε να παίξει την πάνω την παλιά. Έλα Γιώργο, έλα μέσα Γιώργο, τρέξε μέσα στο τέρμα Γιώργο. Εσύ Γιώργο, διώξε. Μπράβο. Διώξε Γιώργο, μπράβο. Μπράβο Γιώργο. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Πάρτε μπροστά, έτσι μπράβο. Συνέχισε εκεί. Συνέχισε.
Μπράβο Γιώργο, ξανά Γιώργακο, ξανά! Μπράβο, μπράβο. Μπράβο Γιώργο. Και οι δύο εκεί. Μπράβο. Πήγαινε Γιώργο, εσύ Γιώργο. Τσα! Όχι Γιώργο. Πήγε, μπράβο. Καλά. Μια χαρά. Καλά μωρέ. Πάσα! Γιώργος τι λέει. Καλά είναι. Παίξε ρε. Δεξιά, παίξε. Μπράβο. Πάμε. Πιο μέσα Γιώργο, αλλά πιο μέσα. Γύρνα Βασίλη. Μπράβο, εκεί. Βασίλη γύρνα στην άμυνα. Μπράβο Γιώργο, στη μέση Γιώργο. Όχι πιο έξω. Στο τέρμα μας έλα. Προς τα δόλια. Πίσω, σκητζής, Μητσό. Διώξε. Μητσό, πίσω, Μητσό. Μητσό. Έλα Βασίλη. Γιώργο. Όχι εκεί Γιώργο, εσύ εδώ. Μπράβο. Γιώργο 11. Μπράβο Γιώργο. Καλύτερος από το Σταύρο θα γίνει. Ναι. Όχι με το γήπεδο. Το έκανες. Βάλουμε στον κόρ. Όχι αυτό. Δεύτερο μάλλον. Ο Λάζαρος, ο Λάζαρος. Όλα καλά, το κοντό είναι εδώ. Κάνε σουτ! Ποιοι νικήσανε? Όχι! Μπαμπά, ποιοι νικήσανε? Έλα Εύα, τι σου. Εύα. Εύα. Μόλις σε δει η μάνα σου, κανώνεις την πορεία σου. Πες με έκανε μουσκουμα ο Κώστας με το Στάμο. Έλα Γιωργάκο, έλα Γιώργο. Έλα Γιώργο! Μπράβο Γιώργο. Μπράβο Γιώργο, ξανά. Μπράβο. Τέλειωσε μου, ανοίξ' το. Γιάννη, το λιγούμε. Μπράβο Γιώργο, έλα Γιωργάκο, έλα γορίνα μου. Μπράβο.